Γεια σου, είμαι ο Δόκτωρ Παναγιώτης Ανδρέου, καθηγητής χρηματοοικονομικής στο Τεχνολογικό Πανεπιστήμιο Κύπρου. Και σε αυτό το επεισόδιο του Money Doctor θα σου αποκαλύψω το πώς λειτουργεί κάτι που ήδη επηρεάζει την καθημερινότητά σου. Είτε το συνειδητοποιείς, είτε όχι. Μιλάω για τον ανατοκισμό. Σκέψου τον ως ένα μυστικό εργαλείο, ένα πανίσχυρο μέσο που μπορεί να μεγαλώσει τις αποταμιεύσεις σου, λειτουργώντας αθόρυβα και στο παρασκήνιο. Ταυτόχρονα έχει τη δύναμη να διονγκώσει τα χρέη σου πολλές φορές χωρίς καν να το αντιληφθείς. Ήρθε λοιπόν η ώρα να το γνωρίσεις και να ξεκλειδώσεις τη δύναμή του. Τι είναι λοιπόν ο ανατοκισμός? Με απλά λόγια, είναι όταν οι τόκοι σου παράγουν καινούριους τόκους. Φαντάσου το έτσι. Κερδίζεις τόκο πάνω στους τόκους που έχεις ήδη κερδίσει από τα προηγούμενα χρόνια. Ή αν έχεις χρέος, πληρώνεις τόκο πάνω στους τόκους που ήδη χρωστάς. Και το καλύτερο, αν μιλάμε για αποταμιεύσεις ή επενδύσεις, είναι ότι αυτό συμβαίνει αυτόματα. Κάθε χρόνο, κάθε μήνα, ακόμα και κάθε μέρα. Ανάλογα με την περιοδικότητα του ανατοκισμού. Αυτό είναι και το μαγικό του ανατοκισμού. Δουλεύει αθόρυβα αλλά και αδιάκοπα. Αλλά ας οπτικοποιήσουμε την έννοια του ανατοκισμού. Οπότε, δες αυτό το γράφημα που εμφανίζεται στην οθόνη. Στον οριζόντιο άξονα εμφανίζονται τα χρόνια που περνούν από το πρώτο έως και το 30. Στον κατακόρυφο άξονα βλέπεις το πώς εξελίσσεται ένα αρχικό ποσό, 1 ευρώ, ανάλογα με το επιτόκιο το οποίο ανατοκίζεται σε ετήσια βάση. Το αρχικό ποσό είναι πάντα το ίδιο, μόλις 1 ευρώ. Αυτό που αλλάζει στις διάφορες καμπύλες που εμφανίζονται είναι το επιτόκιο που εφαρμόζεται κάθε χρόνο. Και δες πώς εξελίσσεται αυτό το 1 ευρώ μετά από 30 χρόνια, ανάλογα με το επιτόκιο και την επίδραση του ανατοκισμού. Στο 2% γίνεται 1,81 ευρώ, με συνολική απόδοση 81%. Στο 4% γίνεται 3,24 ευρώ, με συνολική απόδοση 224%. Στο 6% φτάνει στα 5,74 ευρώ, με απόδοση 474%. Στο 8% απογειώνεται στα 10,06 ευρώ, με απόδοση 906%. Και στο 10% το 1 ευρώ εκτοξεύεται στα 17,45 ευρώ, με συνολική απόδοση 1.645%. Εδώ θέλω να προσέξεις κάτι πολύ σημαντικό. Όλες οι γραμμές ξεκινούν από το ίδιο σημείο, από το 1 ευρώ, αλλά όσο περνούν τα χρόνια, οι διαφορές τους γίνονται εντυπωσιακές. Αυτή είναι η δύναμη του ανατοκισμού. Στην αρχή προχωρά αργά, σχεδόν αθόρυβα, αλλά με την πάροδο του χρόνου καταλήγει σε θεαματικά αποτελέσματα. Έλα τώρα να δούμε πώς το μυστικό εργαλείο του ανατοκισμού μπορεί να λειτουργήσει πραγματικά υπέρ σας. Πάρε για παράδειγμα την περίπτωση της Μαρίνας. Στα 25 χρόνια αποφασίζει να επενδύσει ένα αρχικό ποσό 1.000 ευρώ σε ένα σχέδιο που προσφέρει 5% ετήσια απόδοση με ανατοκισμό. Και καθώς είναι προνοητική, κάθε χρόνο η Μαρίνα θα προσθέτει πλέον 500 ευρώ. Δεν κάνει τίποτα περίπλοκο. Η συμπεριφορά της αντανακλά απλή συνέπεια και το όραμά της είναι να χτίσει τα οικονομικά εφόδια για τη συνταξιοδότησή της. Και το αποτέλεσμα, μέχρι τα 65 της, χωρίς καμιά περαιτέρω ενεργή προσπάθεια από την πλευρά της, ο λογαριασμός της θα ξεπεράσει τις 67.000 ευρώ. Και ξέρετε πόσα χρήματα θα καταθέσει συνολικά από την τσέπη της? Μόνο 21.000 ευρώ. Τα 1.000 αρχικά και 500 ευρώ για 40 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι στην πορεία του χρόνου θα έχει κερδίσει πάνω από 46.000 επιπλέον, αποκλειστικά χάρη στον ανατοκισμό. Αυτό είναι το μυστικό πίσω από ένα έξυπνο χρηματοοικονομικό σχεδιασμό. Αξιοποιείς τη δύναμη του χρόνου, αξιοποιείς την αθόρυβη αλλά πανίσχυρη δύναμη του ανατοκισμού και αφήνεις τα χρήματά σου να δουλεύει για εσένα αντί να δουλεύεις εσύ για αυτά. Αλλά ας είμαστε ρεαλιστές. Ο ανατοκισμός δεν είναι πάντα φίλος μας. Φαντάσου να έχεις ένα χρέος 1.000 ευρώ σε μια πιστωτική κάρτα με επιτόκιο 15%. Αν δεν πληρώσεις τίποτα για 5 χρόνια, ξέρεις τι θα συμβεί? Το ποσό διπλασιάζεται. Θα χρωστάς πάνω από 2.000 ευρώ και συνεχίζει να μεγαλώνει εκθετικά κάθε χρόνο που καθυστερείς να πληρώσεις. Ο ίδιος ακριβώς μηχανισμός που σε βοηθά να αποταμιεύσεις και να χτίσεις πλούτο μπορεί να σε παγιδεύσει βαθιά στο χρέος όταν πρόκειται για δανεισμό. Ο ανατοκισμός δεν κάνει θόρυβο, αλλά κάνει απίστευτη δουλειά και η κατεύθυνση αυτής της δουλειάς εξαρτάται αποκλειστικά από εσένα. Χρησιμοποίησε τον υπέρ σου, όχι εναντίον σου. Ξεκίνα νωρίς να αποταμιεύεις, γιατί ο χρόνος είναι ο καλύτερος σου φίλος. Να είσαι σταθερός στην αποταμίευση, έστω και με μικρά ποσά. Μείνε μακριά από χρέη με υψηλά επιτόκια, γιατί αυτά μπορούν να σε κάψουν. Αν βρήκες αυτό το βίντεο χρήσιμο και θέλεις να μάθεις περισσότερα για το πώς να διαχειρίζεσαι έξυπνα τα οικονομικά σου,
Κάνε εγγραφή στο κανάλι του My Doctor. Παρακολουθήσε με και στα επόμενα βίντεο και μοιράσου το με κάποιον που πιστεύεις ότι θα βοηθήσει. Γιατί η οικονομική σου υγεία είναι στα χέρια σου. Ξεκίνα σήμερα να την προστατεύεις.